Θα ήθελα να φανταστείτε ότι η πρότασή μου είναι αυτό το κόκκινο σφουγγαράκι. Κρατήστε το στο χέρι σας, δείξτε το σε όλους, παρακαλώ πολύ. Το βλέπετε, παιδιά? Ναι, εγώ το είδα, ναι. Να σκεφτείτε ότι η πρώτη ανάγκη αυτής της επιχειρηματικής πρότασης είναι να μεγαλώσει. Φυσήξτε, παρακαλώ πολύ. Α, οκ. Θα ήθελα να ανοίξετε τα χέρια σας, παρακαλώ πολύ. Ωραία. Η επόμενη ανάγκη αυτής της επιχειρηματικής πρότασης είναι να βρεθεί από το ένα σημείο στο άλλο. Εντυπωσιακό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι να κάνω? Θα ήθελα να σας πω ότι αυτή η επιχειρηματική πρόταση θα πρέπει με κάποιον τρόπο, πάρω ένα εγώ, κρατήστε το πολύ σφιχτά παρακαλώ πολύ στο χέρι σας και βάλτε και το άλλο χέρι από πάνω. Θα πρέπει να βρεθεί στα δικά σας χέρια. Με μαγικό τρόπο πρέπει να την εμπιστευτείτε. Ανοίξτε τα χέρια σας. Όχ, Δύο. και τα δύο μπαλάκια. Τρομερό, τρομερό. Ακούστε όμως τώρα. Η αλήθεια είναι όμως ότι μια επιχειρηματική πρόταση πρέπει να έχει κέρδη. Γι' αυτό θα πάρω Σαφώς. και το ένα και το δεύτερο. Κρατήστε το μέσα στο χέρι σας παρακαλώ πολύ και βάλτε το χέρι σας από πάνω. Ακούστε τώρα. Πραγματική μαγεία είναι η στιγμή που κανένας δεν πιστεύει σε σένα. Ίσως θα φανεί τρελό, αλλά αν σκεφτείς κάτι και το πιστεύεις πραγματικά μπορεί να συμβεί. Αυτό είναι για σας. Να ανοίξετε τα χέρια σας και να δούμε όλη τη μαγεία. Ανοίξτε παρακαλώ πολύ. Όχ. Τι έχει? Τι είναι? Πώς έγινε αυτό? Δεν βλέπω. Τι έγινε? Ένα ακόμα. Έλα, ρε. Έχω γράψει σε ένα παντάκι κάποιες πόλεις. Μιλάνο, Αθήνα, Σικάγο, και Ορλάντο, Βερολίνο, Κάιρο. Κάντε μου μια χάρη, ανοίξτε το χέρι σας έτσι. Ακούστε με τώρα, κοιτάξτε με λίγο στα μάτια. Θέλω να ανοίξετε σε όποια σελίδα θέλετε, να κοιτάξετε για ένα δευτερόλεπτο και να μην αποκαλύψετε σε κανέναν ποια είναι η πόλη που θα δείτε. Εντάξει, παρακαλώ πολύ. Σηκώστε, ρίξτε μια γρήγορη ματιά, κλείστε. Υπάρχει κάτι στο μυαλό σας αυτή τη στιγμή. Υπάρχει μια πόλη. Ναι. Έχετε πάει εκεί. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Είναι από τα πολύ ωραία μέρη. Το αγαπάτε αυτό το μέρος? Βεβαίως. Το αγαπάτε. Και έχετε περάσει και καταπληκτικά από ό,τι καταλαβαίνω. Να ρωτήσω τώρα για πρώτη φορά ποια είναι η πόλη που σκέφτεστε και περάσατε καταπληκτικά. Ήταν η Ρώμη. Μπράβο, ξάδελφε. Μπράβο. Μπράβο. Πολύ δυνατός. Εμείς οι Γουλημίδες έχουμε συνηθίσει να μας υποτιμούν. You speak from the heart. Είσαι ειλικρινής, ωραίος τύπος, καλό παιδί και πραγματικά νιώθεις αυτό που κάνεις. Είστε καταπληκτικός. Μας κάνατε μια καταπληκτική παρουσίαση. Μας αρέσετε πολύ. Παρουσιάζεις πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχεις ένα φυσικό ταλέντο. Σας ευχαριστώ. Αληθινά με τράβηξε πάρα πολύ η παρουσίαση σου σήμερα. Για μένα ο καλύτερος τρόπος να αποτυπώσεις τι σημαίνει μαγεία είναι η λέξη φαντασία, η λέξη πίστη και η λέξη αγάπη. Χωρίς αυτά τα τρία συστατικά δεν υπάρχει πραγματική μαγεία. Είμαι ο Amazing 2 και είμαι ένας επαγγελματίας ψυχαγωγός.